φτιάχνω το edit μου. Ναι, ναι, μάγκες. Οκ. Μισό λεπτάκι. Ωραία. Κοιτάω λίγο εδώ πέρα. Λίγο εδώ πέρα κοιτάω για να... Όπα, δείτε πως βγήκε. Ναι ρε φίλε. Ναι ρε φίλε. Μάγκες, είναι δικό μου τα edits. Οι φίλοι μου μάγκες δεν με πιστεύουν καθόλου ρε. Καθόλου ρε φίλε. Καθόλου νουμπάδες. Μισό. Εδώ πέρα μάγκες. Να ξέρετε όμως ότι θέλω να τους το αποδείξω όμως ότι είναι δικά μου τα edits. Όπα, μισό. Ωραία. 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 Μισό μάγκες. Εδώ. Πέρα. Μισό. Όχι αυτές. Όχι αυτήν, όχι αυτήν. Στα σκουπίδια την πετάμε αυτή, ωραία. Κοιτάξτε, είναι easy μάγκες. Όταν σας λέω είναι easy peasy lemon squeezy. Μα το Χριστό και την Παναγία τώρα που σας μιλάω. Είναι το πιο easy να φτιάχνετε edits. Το καταλαβαίνετε αυτό? Ωραία. Βάζουμε αυτό εδώ. Οκ. Ναι. Κι εγώ. Αυτό είναι ένα μήνυμα προς τους φίλους μου που δεν με πιστεύουνε μάγκες. Και το μου... Ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε, ναι ρε μάγκα μου. Όλοι like και subscribe για αυτό που κάνω. Όλοι όμως subscribe. Σουμπικρίμπε. Τώρα μουσική. Πατάμε στο ήχη. Ωραία. Είναι δικά μου τα edits. Λοιπόν, μισό να ακούσουμε. Όχι. Ότε. Λοιπόν, να ακούσουμε λίγο. Ναι. Μάγκες. Είναι όντως... Μισό γιατί δεν φαίνεται. Όπα. Γιατί κολλάς. Ρε κινητό. Ρε. Και το κάνουμε Όπα. Είναι προ ρε φίλε.
Δεν πειράζει, λοιπόν, θα βγάλω λίγο έτσι φωτογραφία, το edit, να το βγάλω έτσι. Οκ, μισό λεπτάκι, θα το στείλω στο Snapchat. Λοιπόν, Βασίλη και Νικόλα, κοιτάξτε τι έγραψα τα edit. Να, εδώ πέρα βλέπεις τα στράμματα. Πατάω αυτό εδώ το κουμπί. Κοιτάξτε. Βασίλη και Νικόλα, κοιτάξτε τι έγραψα τα edit. Να, εδώ πέρα βλέπεις τα στράμματα. Πατάω αυτό εδώ το κουμπί. Κοιτάξτε. Θέλεις να σε μάθω και σένα? Όντως το έφτιαξα. Με effect είναι. Μισό λίγο, μάγκες. Λοιπόν, μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe. Αυτό είναι για όσους δεν ξέρουν να φτιάχνουν edits και απλά θέλω να τους βοηθήσω. Καταλάβατε? Εντάξει, bye, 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 bye.